Στήσαμε λίγο στο πλάι. Εκεί. Λοιπόν, είμαστε σχεδόν ένα χρόνο με το χειρουργείο. Ναι. Λοιπόν, δεν έχει χαλάσει καθόλου η γωνία σου, ο λαιμός σου, ούτε την άλλη πλευρά και νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι συγκλονιστικό. Έτσι. Είναι. Δεν το συζητάμε. Έτσι. Μου είπες ότι σε έχω κάνει πολύ χαρούμενη. Πραγματικά, πάρα πολύ χαρούμενη. Δηλαδή, κάνω αυτό γιατί το συγκρίνω με την ημέρα του χειρουργείου, στο οποίο ξέρεις, βλέπουμε αυτή τη χαλάρωση εδώ και βλέπεις ότι και τώρα το πράγμα είναι όπως ήταν. Έτσι. Λοιπόν, άρα έχει ένα φυσικό αποτέλεσμα. Πολύ φυσικό. Πολύ φυσικό, έτσι. Πολύ φυσικό. Λοιπόν, και νομίζω ότι και οι διπλανοί σου δεν αναγνωρίζουν ότι έχει κάνει κάτι. Αν δεν το πω, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση, έτσι. Άρα νομίζω ότι είσαι ευχαριστημένη. Πάρα πολύ. Άρα θα το ξανά κάνεις. Ναι. Τι μου είπες τώρα, μου λες μετά από 15-20 χρόνια. Ναι, θέλω να δω πότε θα σταματήσει. Πριν σταματήσει, πρέπει να κάνω άλλο ένα. Δεν θα ξανακάνεις άλλη επέμβαση. Δεν θα ξανακάνεις. Είναι η επέμβαση τη ζωή σου αυτή και θα δεις ότι και 15 χρόνια μετά θα είσαι καλύτερη από αυτό που ξεκίνησες. Ωραία. Τέλεια. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ.